Στην Πρίζα, μια σειρά podcast του ΑΔΜΙΕ. Οι προκλήσεις, οι στρατηγικές προτεραιότητες και οι άνθρωποι που διαμορφώνουν το ενεργειακό μέλλον της χώρας. Στην Πρίζα, εκεί όπου η ενέργεια τροφοδοτεί τη συζήτηση. Καλημέρα, καλησπέρα και καλή σας ακρόαση. Ακούτε ένα ακόμη επεισόδιο της νέας σειράς podcast του ΑΔΜΙΕ στην Πρίζα. Είμαι ο Γιάννης Φόσκολος, διευθυντής του ημερησία.gr και δημοσιογράφος οικονομικού του Open Beyond TV. Καλεσμένος μας σήμερα στο στούντιο είναι ο καθηγητής γεωπολιτικής και ενεργειακής πολιτικής του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, κ. Θεόδωρος Τσακίρης. Μαζί θα συζητήσουμε όλες τις τελευταίες εξελίξεις στον χώρο της ενέργειας, τις προκλήσεις και τα κρίσιμα ζητήματα που προκύπτουν από την ανάπτυξη των ανανεώσιμων πηγών και την προώθηση των διεθνών διασυνδέσεων που τοποθετούν τη χώρα μας στο επίκεντρο του ενεργειακού χάρτη της Νότιο-Ανατολικής Μεσογείου. Κύριε Τσακίρη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Θα ξεκινήσω, κύριε Τσακίρη, από το μεγάλο θέμα της ηλεκτρικής διασύνδεσης Ελλάδας-Κύπρου-Ισραήλ, Great Sea Interconnector. Στην ενεργειακή συνθήκη σήμερα πρωταγωνιστούν φυσικά οι ηλεκτρικές διασυνδέσεις. Κυρίαρχο έργο αυτή τη στιγμή είναι το GSI. Εσείς διδάσκετε και στο Πανεπιστήμιο της Λευκωσίας. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω πόσο σημαντικό είναι για την Κύπρο αυτό το project και εκτιμάτε πως η διπλωματική βαρύτητα του Ισραήλ είναι αρκετή για να στηρίξουν έμπρακτα οι ΗΠΑ στο έργο παρά τις ισχυρές αντιδράσεις της Τουρκίας. Το κυπριακό ενεργειακό σύστημα, ιδιαίτερα στο κομμάτι του ηλεκτρισμού, είναι από τα πλέον είναι το πλέον απομονωμένο, το τελευταίο απομονωμένο, από τα πιο απειρχαιωμένα και από τα πιο δύσκολα στη διαχείρισή του. Μιλάμε για μια αγορά η οποία είναι η τελευταία αποκομμένη από το ευρωπαϊκό δίκτυο, πληρώνει από τα υψηλότερα κόστη ενέργειας, κυρίως διότι χρησιμοποιεί περίπου κατά 88% της χρήσης ηλεκτροπαραγωγής εξαρτάται από τα πετρελοειδή και συγκεκριμένα το μαζούτ, σε σημείο που έχουμε φτάσει, και εγώ μιλάω ως καταναλωτής, να πληρώνουμε περισσότερο για τα τέλη εκπομπών παρά για το καύσιμο αυτό καθ' αυτό, κατά περιόδους. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να συνεχιστεί, ιδιαίτερα όταν μιλάμε για μια οικονομία που βασίζεται στις υπηρεσίες και την οποία εξαρτάται από την ψηφιοποίηση σταδιακά των υπηρεσιών αυτών για να μπορέσει να επιβιώσει σε ένα ανταγωνιστικό πλαίσιο. Το καλώδιο αυτό είναι απολύτως απαραίτητο προκειμένου να συνεχίσει να είναι ανταγωνιστική η κυπριακή βιομηχανία υπηρεσιών, πρώτα απ' όλα, είτε αυτό αφορά τον τουρισμό, είτε αυτό αφορά όλες εκείνες τις υπηρεσίες οι οποίες στηρίζουν την οικονομία της Μεγαλονήσου. Και είναι και βαριά βιομηχανία οι υπηρεσίες για την Κύπρο. Που είναι όλοι σχεδόν το οικονομικό βίος ουσιαστικά του νησιού, μαζί με το real estate βέβαια, και ταυτόχρονα να μπορεί να αναπτύξει ανταγωνιστικά από τον εκτίματα του ίδιου του ενεργειακού συστήματος που σχετίζονται με την τεράστια ηλιοφάνεια την οποία έχει. Δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή να έχεις τις ψηλότερες ηλιοφάνειες που υπάρχουν οπουδήποτε στην Ευρώπη και οπουδήποτε στη Μεσόγειο και να έχεις ποσοστά διείσδυσης άπειρα τα οποία στην πραγματικότητα, σε ό,τι αφορά το μείγμα ηλεκτροπαραγωγής, τη τελική κατανάλωση είναι κάτω από 15%. Τα ωφέλη για την Κύπρο είναι προφανή. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή είμαστε σε ένα κομβικό σημείο για το έργο και πυκνώνουν οι συζητήσεις και οι ζυμώσεις ανάμεσα στην πλευρά της Ελλάδας και στην πλευρά του Ισραήλ. Εκεί πιστεύετε ότι μπορεί να έχουμε κάποια θετικά νέα για την εξέλιξη? Για να απαντήσω και αυτό και το προηγούμενο ερώτημά σας, αυτό θα φανεί επί του πεδίου. Αλλά βλέποντας πάντοτε την γεωπολιτική προσέγγιση του Ισραήλ, το Ισραήλ, αν και από άποψη στρατιωτική, αποτρεπτική, έχει απεριόριστη σχεδόν εμβέλεια για τα περιφερειακά δεδομένα της περιοχής σε ό,τι αφορά τι μπορεί να κάνει για να στηρίξει έργα τα οποία θα θεωρεί ζωτικής σημασίας. Αυτό το κάνει μόνο όταν τα έργα αυτά ζωτικής σημασίας το αγγίζουν άμεσα, δηλαδή είναι στα σύνορά του, πώς να σας το πω. Μια τέτοια αντίδραση θα ήταν πιο πιθανή, την οποία περιγράφεται, χωρίς να μπορώ να αποκλείσω αν θα είναι ή δεν θα είναι. Αυτό θα φανεί επί του πεδίου. Από τη στιγμή που θα γυρίσει το πλοίο και θα αντιμετωπιστούν τα σενάρια τα οποία θα σχετίζονται με την ολοκλήρωση του έργου τους, ώστε να μην υπάρχει, και αυτό είναι το βασικό ζήτημα που πρέπει να διασφαλιστεί, η επανάληψη της μη έγκαιρης ολοκλήρωσης των ερευνών, η οποία έγινε το περασμένο καλοκαίρι, και τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει το συγκεκριμένο ζήτημα τους μήνες οι οποίοι έχουν μεσολαβήσει. Ως εκ τούτου, η σημασία, η στροφή που γίνεται αυτή τη στιγμή στο Ισραήλ είναι πολύ σημαντική. Είναι μια έξυπνη διπλωματική κίνηση. Θα φανεί η αποτελεσματικότητά της από την πλευρά του Ισραήλ επί του πεδίου, εάν ομιγέννητο χρειαστεί να υπάρξει αυτή η παρέμβαση, όπως περιγράφατε στο ερώτημά σας. Απλώς επιτρέψτε μου να σημειώσω από άποψη γεωστρατηγικής αντίληψης του τρόπου με τον οποίο λειτουργεί το Ισραήλ. Το Ισραήλ είναι πιο πιθανό να προχωρήσει σε πιο
ουσιαστικές ενέργειες. Και δεν λέω ότι δεν θα το κάνει τώρα αν χρειαστεί. Απλώς σας λέω πάντοτε σε σχέση με το πώς συμπεριφέρεται και έχει συμπεριφερθεί σε άλλες περιπτώσεις, εάν τα έργα αυτά το αγγίζουν άμεσα. Δηλαδή, αν μιλάγαμε για το σκέλος του έργου Κύπρος-Ισραήλ, θα μπορούσα να σας δώσω μια σαφέστερη απάντηση, κατά την άποψή μου. Χωρίς βεβαίως να σημαίνει ότι το Ισραήλ, εφόσον στηρίξει μια συγκεκριμένη πρωτοβουλία εμπράκτος, ότι αυτό δεν θα έχει ένα πολύ σημαντικό αποτρεπτικό αποτύπωμα. Μα δεν είναι αλληλένδετα ούτως ή άλλως τα δύο τμήματα του καλωδίου? Είναι αλληλένδετα, αλλά είναι διαφορετικής φάσεως. Ναι. Οπότε έχει σημασία πόσο άμεσο είναι για τη δική τους προσέγγιση. Οι Ισραηλινοί έχουν πάρει το σύνδρομο των Σπαρτιαδών, αν μου επιτρέπετε μια στην παρέμβαση. Είναι η ισχυρότερη δύναμη στην περιοχή, αλλά τη χρησιμοποιούν με εξαιρετική φιδό, μόνο όταν έχει φτάσει ο κίνδυνος ή η πρόκληση, μάλλον, στα σύνορά τους. Ωραία. Για την Κύπρο και το Ισραήλ, νομίζω είναι πολύ συγκεκριμένα το ωφέλη. Τα αναλύσαμε διεξοδικά. Η Ελλάδα τι κερδίζει από αυτό? Τα ωφέλη για τη χώρα μας είναι ως επιτοπλίστων γεωπολιτικά, όχι τόσο ενεργειακά. Βεβαίως, μια πρόσθετη διασύνδεση η οποία ανοίγει το δυναμικό και της Κύπρου και του Ισραήλ είναι σημαντική. Όσο περισσότερες διασυνδέσεις έχουμε, τόσο το καλύτερο και για το κόστος, αλλά και για τη δυνατότητα σταθεροποίησης ενός δικτύου, το οποίο όλο ένα και περισσότερο εξαρτάται από διακοπτόμενες άπε. Αλλά και είναι κυρίως γεωπολιτικά, διότι μέσα από το έργο αυτό υλοποιείται ουσιαστικά η στρατηγική της τριμερούς συνεργασίας με την Κύπρο και το Ισραήλ, και ταυτόχρονα υπάρχει και ένα ισχυρό γεωπολιτικό αποτύπωμα της χώρας μας στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, υπό την άποψη ότι υλοποιείται ένα έργο ευρωπαϊκής προτεραιότητας, το οποίο για τα περιφερειακά δεδομένα, γιατί υπάρχουν και άλλα έργα τα οποία είναι πιο φιλόδοξα, σε πιο ανώριμο στάδιο συγκριτικά με το GSI, αλλά τα οποία έχουν ακόμα μεγαλύτερο περιφερειακό γεωπολιτικό αποτύπωμα, τα οποία έχουν πολύ μεγάλη σημασία και για το Ισραήλ και για την Κύπρο. Και κυρίως θυμίζω ότι το έργο αυτό χρηματοδοτείται και χρηματοδοτήθηκε στο βαθμό που χρηματοδοτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, καλύπτοντας πάνω από περίπου το 1 τρίτο. Αρχικά ήταν το ίμιση, θυμίζω έτσι, περίπου το ίμιση. Αλλά τώρα έχει γίνει το 1 τρίτο του CAPEX του έργου, με 657 εκατομμύρια ευρώ από το Connect Europe Facility, επειδή ακριβώς ο στόχος είναι να άρει την ηλεκτρική απομόνωση της Κυπριακής Δημοκρατίας, του τελευταίου κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που έχει αφενός τις υποχρεώσεις προσαρμογής στην Ευρωπαϊκή Στρατηγική και αφετέρου τη μη πρόσβαση στην αγορά που θα της επιτρέπει να το κάνει. Μάλιστα. Οψόμεθα λοιπόν να δούμε τι θα γίνει επί του πεδίου το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Τώρα θέλω να περάσουμε λίγο στο μέτωπο των ηλεκτρικών δικτύων, κυρίως στην ηπειρωτική χώρα, στην ηπειρωτική πλευρά της Ελλάδας. Πέρυσι το καλοκαίρι και της Ευρώπης ζήσαμε αυτό που ονομάστηκε περιφερειακή ενεργειακή κρίση της Ανατολικής Ευρώπης. Είδαμε τις τιμές στα ανατολικά της Ηπείρου να αυξάνονται κατακόρυφα, χωρίς αυτή η αύξηση των τιμών να διαχέεται και στην δύση της Ευρώπης, με αποτέλεσμα οι καταναλωτές και στην Ελλάδα να πληρώσουν τελικά το λογαριασμό και να χρειαστεί και το κράτος να βάλει το χέρι στην τσέπη για να επιδοτήσει τους λογαριασμούς. Θέλω να σας ρωτήσω αν βλέπετε να συμβαίνει ξανά φέτος κάτι τέτοιο, δεδομένου ότι για τη μήνυ εκείνη κρίση είχαν ενοχοποιηθεί σε μεγάλο βαθμό οι διασυνδέσεις, ή μάλλον η έλλειψη των διασυνδέσεων μεταξύ Κεντρικής και Ανατολικής Ευρώπης. Πόσο σημαντικά λοιπόν είναι τα δίκτυα για τη διαμόρφωση των τιμών? Κοιτάξτε, όσο δεν υπάρχει μια πραγματική ενοποιημένη αγορά ηλεκτρισμού στην Ευρώπη, και αυτό προϋποθέτει φυσικές διασυνδέσεις μεταξύ των αγορών σε ποσοστά της τάξης τουλάχιστον του 15% της μεταφοράς ενέργειας και της αναλογιστικής μεταξύ των δικτύων. Αυτός είναι ο στόχος άλλωστε και της στρατηγικής του 2030, όπως αυτή έχει μεταξελιχθεί με το 55, το 21 και μετά. Όσο δεν υπάρχει αυτό και όσο η αγορά είναι ατελής και οι διασυνδέσεις είναι ελλειπείς, τα φαινόμενα αυτά θα παραμένουν. Αυτό είναι αναπόφευκτο. Το ερώτημα είναι πώς αμβλύνονται οι δυνητικές αρνητικές επιπτώσεις τέτοιων φαινομένων και κυρίως πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε εκείνα τα συστήματα ευστάθειας σε ένα δίκτυο το οποίο λόγω της διακοπτόμενης φύσης και της χαμηλής απόδοσης, ηλεκτροπαραγωγικής απόδοσης των ΑΠΕ, μπορεί να διασφαλίσει συνθήκες ευστάθειας. Και αυτό νομίζω είναι το κρίσιμο στο πώς, όχι το αν προχωρά στην ενεργειακή μετάβαση προκειμένου να μειώσει το ανθρακικό αποτύπωμα και ταυτόχρονα την ανάγκη εισαγωγών. Αν και εδώ υπάρχει μια άλλη συζήτηση που σχετίζεται με τα κρίσιμα ενεργειακά μεταλλεύματα που μπαίνουν στην αλυσίδα παραγωγής και αξίας των ΑΠΕ, όλων των ΑΠΕ. Αυτό είναι άλλη συζήτηση. Μεγάλη συζήτηση. Ναι, και πρέπει να γίνει όμως, γιατί έχουμε φτάσει σε ποσοστά, αυτό που λέγανε, ποσοστό εξάρτηση που είχαν η Ευρώπη ή η Γερμανία από την Gazprom δεν θα είναι τίποτε προς αυτά τα οποία έχουμε ήδη από την Κίνα στην ελληνική κατάσταση. Ναι, φυσικά. Οπότε κάποια στιγμή πρέπει να γίνει και αυτή η συζήτηση, γιατί ίσως αυτή είναι και η αχίλλειος πτέρνα των ΑΠΕ και της ενεργειακής μετάβασης. Αλλά για να επανέλθω στο αρχικό ερώτημα,
Το ζήτημα είναι πώς ελέγχει, όχι το αν δημιουργείς ΑΠΕ, είναι το ζήτημα το πώς ενσωματώνεις τις ΑΠΕ κατά τρόπο που προστατεύεις την ευστάθεια, την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα του δικτύου, χωρίς το οποίο οι ΑΠΕ δεν μπορούν να προχωρήσουν. Ιδιαίτερα όταν μιλάμε από ένα σημείο και μετά για μεγάλες μονάδες, οι οποίες δεν θα είναι μόνο τα solar rooftop στο συνήθως, αλλά θα μπορούν να δώσουν την πλήρη εξηλεκτρισμό του δικτύου, καθώς η δεύτερη φάση και η πιο δύσκολη φάση της ενεργειακής μετάβασης δεν είναι η απανθρακοποίηση του ηλεκτρικού ρεύματος, αλλά είναι ο εξηλεκτρισμός της οικονομίας μέσα από την ψηφιοποίηση και μέσα από τη χρησιμοποίηση του πράσινων ηλεκτρονίων για να αλλάξει ολόκληρο το μοντέλο αυτό. Καταλαβαίνω λοιπόν από την απάντησή σας ότι υπάρχει ορθάνυχτο το ενδεχόμενο να ζήσουμε μια αντίστοιχη κρίση φέτος το καλοκαίρι, σαν αυτή την μίνι περιφερειακή ενεργειακή κρίση που ζήσαμε πέρυσι. Το ενδεχόμενο υπάρχει πάντοτε, αλλά δεν μπορεί κάποιος να το κρίνει τελεσίδικα αυτό. Το ζήτημα είναι πώς προετοιμάζεσαι για αυτό και τι μέτρα πρόληψης λαμβάνεις, τα οποία πιστεύω ότι το λαμβάνουμε γιατί δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται για πρώτη φορά. Έχουμε ζήσει αντίστοιχες περιπτώσεις πολύ μεγάλης δυνητικής ανισορροπίας σε ό,τι αφορά το δίκτυο, σε ό,τι αφορά την προσφορά και τη ζήτηση και πώς αυτό πρέπει να εξορροπούνται. Αλλά πιστεύω ότι είμαστε και έτοιμοι και προμηθείς σε ό,τι αφορά τη δυνατότητα να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Το θέμα, το κρίσιμο είναι πώς αφενός ενσωματώνεις τις ΑΠΕ με τρόπο ασφαλή μέσα στο ηλεκτρικό δίκτυο, και εδώ μπορούμε να το συζητήσουμε αν θέλετε περαιτέρω, και κυρίως πώς χρησιμοποιείς αυτό το υπερπλεόνασμα το οποίο αυτή τη στιγμή είναι μπροστά μας στο ηλεκτρικό μας δίκτυο, σε ό,τι αφορά τις επενδύσεις οι οποίες έχουν ήδη γίνει, έχουν ήδη δρομολογηθεί και πάρα πολλά γιγαβάτα τα οποία περιμένουν όρους σύνδεσης. Κατά τρόπο που ωστόσο θα πρέπει να εναρμονίζεται με το τι το δίκτυο πραγματικά μπορεί να εξυπηρετήσει. Θα πάω σε αυτό, αλλά θα κάνω μια μικρή παρένθεση, μια που συζητάμε για την ευστάθεια του συστήματος και είμαστε λίγες μέρες πριν από το Πάσχα. Υπήρχε ένας έντονος κίνδυνος να έχουμε blackout αυτό το Πάσχα, όπως και όλα τα προηγούμενα χρόνια. Φέτος πολύ περισσότερο, γιατί συμπίπτει και το Ορθόδοξο με το Καθολικό Πάσχα. Εκεί γιατί συμβαίνει αυτό το πρόβλημα, γιατί παρουσιάζεται αυτό το πρόβλημα και πώς μπορούμε να το αποτρέψουμε? Σε αυτήν την αυτό έχουν γίνει ήδη. Φέτος υπάρχει ιδιαίτερη. Αυτό σημαίνει όπως είπατε κάθε Πάσχα, γιατί έχουμε χαμηλή ζήτηση, ενώ η ΑΠΕ είναι σε υψηλό βαθμό διείσδυσης. Οπότε το δίκτυο θα κληθεί να τις σηκώσει, ενώ δεν θα υπάρχει ζήτηση για να τις καλύψει. Και αυτή είναι η ανισορροπία την οποία μπορείς να αντιμετωπίσεις. Εν μέρει αντιμετωπίζεται αυτό με περικοπές, αλλά κανείς δεν θέλει να πάει σε περικοπές, γιατί είναι το αμιγώς αντιεπενδυτικό κίνητρο. Οπότε τι κάνουμε? Έχουμε μια σειρά από μέτρα τα οποία, και σε ό,τι αφορά το demand management response, και σε ό,τι αφορά τις επάρχειες των διασυνδέσεων, και σε ό,τι αφορά τον τρόπο με τον οποίο οι μπαταρίες θα λύσουν εν μέρη το ζήτημα αυτό, αλλά και μέσω μακροπρόθεσμα μπορούμε να συζητήσουμε κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο ίσως να μην έχει γίνει ιδιαίτερα σαφές στο πλαίσιο αυτό της συζήτησης, είναι ότι η χώρα μας μπορεί να αξιοποιήσει αυτό το εξαιρετικό δυναμικό ΑΠΕ το οποίο διαθέτει, και ανταγωνιστικό δυναμικό, για να παράξει πράσινο υδρογόνο. Και με τις διαδικασίες αυτές και τα δίκτυα τα οποία σιγά σιγά θα αρχίσουν να δημιουργούνται, με επίκεντρο τη γερμανική ως επιτοπλίστων αγορά, να μπορεί να διοχετεύει ένα μέρος της πλεονασματικής παραγωγής ΑΠΕ σε dedicated έργα πράσινων ηλεκτρολιτών, τα οποία μπορούν να παράξουν πράξουν υδρογόνα, το οποίο θα απορροφείται πρωτίστως εκτός Ελλάδος, προφανώς. Οπότε αυτά τα μέτρα, το demand response, τα θέματα της αποθήκευσης, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά τις μπαταρίες, τα θέματα της επάυξης των ηλεκτρικών διασυνδέσεων, για να μπορείς ακριβώς, όταν εσύ έχεις αυτό το υπερπλεόνασμα, να μπορείς να είσαι εξαγωγικός, όπως έγινε με τη χώρα μας εδώ και μερικούς μήνες. Σωστά. Αυτό είναι κάτι το οποίο ανέδειξε και αυτό το podcast και έχει αναδειχθεί πολλές φορές στο κομμάτι του δημόσιου διάλογου και της δημόσιας πολιτικής. Αλλά και ο άλλος παράγων, ο οποίος έχει πολύ μεγάλη σημασία, είναι ακριβώς αυτό, το οποίο ακόμα δεν έχει εργαλειοποιηθεί σε κάτι πολύ συγκεκριμένο. Ένα μέρος του πλεονάσματος ΑΠΕ μπορεί να παράγει πράσινα μόρια, πράσινους ηλεκτρολίτες, το οποίο μπορεί να απορροφηθεί σιγά σιγά στο πλαίσιο της απανθρακοποίησης της ευρωπαϊκής και πιο συγκεκριμένα της γερμανικής βιομηχανίας. Τώρα, μια που συζητάμε για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, η Ελλάδα είναι από τις πρωτοπόρες χώρες, κυρίως στα φωτοβολταϊκά, στην εγκατάσταση φωτοβολταϊκών. Ωστόσο, βλέπουμε ότι στην αγορά υπάρχουν φωνές φυσικά που υποστηρίζουν, κυρίως επειδή έχουμε περικοπές ενέργειας, όπως είπατε, και αρκετά έργα που δεν έχουν λάβει ακόμη όρους σύνδεσης, ότι μπορεί να είμαστε μπροστά σε μια νέα πράσινη φούσκα. Το βάζω εντός εισαγωγικών. Μπορεί να είναι έτσι και υπάρχει τελικά χώρος για περισσότερες ΑΠΕ στην Ελλάδα? Υπάρχει περισσότερος χώρος, και υπάρχει περισσότερος χώρος διότι αφενός υπάρχει το κομμάτι και πρέπει να δημιουργηθεί. Αφενός υπάρχει το κομμάτι των μπαταριών, όπως σας προανέφερα, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και το ζήτημα μιας επιλογής που μπορεί να δοθεί και περαιτέρω αύξησης των εξαγωγών, καθώς πυκνώνει το δίκτυο προς βορρά,
αλλά και μέσα από την παραγωγή πράσινου υδρογόνου, το οποίο με υποδομές οι οποίες αυτή τη στιγμή είτε είναι έργα PCI, όπως είναι το έργο το backbone του ΔΕΣΦΑ σε ό,τι αφορά το hydrogen backbone που αφορά τη διασύνδεση του δικτύου με την Ελλάδος-Βουλγαρίας και την επέκταση ενός διαδρόμου που θα καταλήγει στη Γερμανία αφενός, και αφετέρου άλλες επιλογές οι οποίες σχετίζονται με τον μπορούμε να φτάσουμε στη γερμανική αγορά μέσω Ιταλίας. Κάποια από αυτά τα έργα είναι υποψήφια PCI, κάποια από αυτά τα έργα είναι ήδη PCI, κάποια από αυτά τα έργα έχουν ήδη λάβει χρηματοδότηση από το ΣΕΦ στο κομμάτι της μελέτης. Είναι βεβαίως κάτι το οποίο δεν θα γίνει ούτε αύριο, ούτε μεθαύριο, ούτε αντιμεθαύριο, αλλά είναι έργο ορίζοντα των επόμενων 10-15 ετών, το οποίο μπορεί να ακούγεται πάρα πολύ μακριά όταν σχεδιάζει υποδομές. Έχει ήδη αργήσει από μια άποψη, δεδομένου ότι μιλάμε για ταυτόχρονα ζητήματα που πρέπει να υποδομών, ενώ αύξηση υποδομών που σχετίζονται και με ένα μετασχηματισμό της οικονομίας, το οποίο έχει και αυτό ακόμα και σε χώρες όπως είναι η Γερμανία. Εντάξει, πολύ σημαντικά ζητήματα τα οποία ακόμα μένουν ανεπίλητα. Και αναφέρομαι κυρίως στην επιστροφή του φυσικού αερίου ως βασικό άξονα της προσέγγισης αυτής για τη σταδιακότερη απανθρακοποίηση του γερμανικού βιομηχανικού δυναμικού, παράλληλα με την ανάγκη όχι μόνο της αντιμετώπισης των κινδύνων της κλιματικής αλλαγής από τη μία πλευρά, δηλαδή το sustainability, αλλά και την λογική της οικονομικής ανταγωνιστικότητάς του και του κινδύνου να αποτραπεί αυτό που ο Ντράγκη ανέδειξε στη μελέτη στην έκθεση του Σεπτεμβρίου 2024 από βιομηχανοποίηση της Ευρώπης. Ναι, είναι ορατός ο κίνδυνος νομίζω για κάτι τέτοιο, και μια που μιλάμε γι' αυτό, για τον κίνδυνο από βιομηχανοποίηση της Ευρώπης, θέλω να σας ρωτήσω για τα νέα δεδομένα που φέρνει η επανεκλογή του Ντόναλντ Τραμπ στην εξουσία των Ηνωμένων Πολιτειών και σε σχέση με το ταξίδι της πράσινης μετάβασης, το οποίο είχε μπει σε απόλυτη τροχιά όλα τα προηγούμενα χρόνια. Θεωρείτε ότι θα πάμε πιο αργά τώρα? Εντάξει, η ανάγκη της πράσινης μετάβασης δεν είναι θέμα πολιτικής ή θέμα διαπραγμάτευσης, είναι θέμα πραγματικότητας. Διότι θέλω να πω, επιστρέφουμε στο drill baby drill, βλέπουμε μια άλλη προσέγγιση των πραγμάτων. Κοιτάξτε, η Αμερική πάντοτε ήταν διχασμένη βαθύτερα στο ζήτημα της κλιματικής αλλαγής. Κάθε φορά που άλλαζε ο ένικος του Λευκού Οίκου, άλλαζε η πολιτική στο κλιματικό ζήτημα εντελώς διαφορετικά. Μπήκαμε, δεν μπήκαμε, βγαίνουμε, δεν ξαναβγαίνουμε από την κλιματική συνθήκη των Παρισίων. Τι εφαρμόζουμε, τι δεν εφαρμόζουμε. Είναι flip-flop η κατάσταση, όπως τα λέγαμε και εκεί στην περίπτωση των Αμερικανών. Επίσης, ένα μεγάλο κομμάτι. Επηρεάζει όλο τον κόσμο αυτό. Προφανώς. Ένα μεγάλο κομμάτι του Ρεπουμπλικανικού κόμματος έχει μέσα αρνητές της κλιματικής αλλαγής. Δεν πρέπει να το υποβαθμίζουμε αυτό στην Ελλάδα ή στην Ευρώπη. Και ο ίδιος ο Τραμπ δεν είναι θειασότης της κλιματικής αλλαγής. Άλλο να θέσει το ερώτημα πόσο γρήγορα πρέπει να γίνει κάτι, και άλλο να πιστεύεις ότι δεν πρέπει να γίνει τίποτα διότι είναι China hoax, όπως έλεγε το 2016. Δεν λέει κάτι τέτοιο τώρα. Απλώς υπάρχουν όμως μέσα στον κορμό. Έχει οριμάσει δηλαδή, λέτε, σε σχέση μέσα στον κορμό του Ρεπουμπλικανικού κόμματος και της Αμερικανικής δεξιάς και άκρας δεξιάς εντός εκεί πέρα, δεν τις ξεχωρίζεις, επειδή υπάρχουν μόνο δύο κόμματα. Υπάρχουν αρνητές της κλιματικής αλλαγής. Δεν θα βρεις κάτι τέτοιο στην Ευρώπη, σε καμία υπεύθυνη θέση. Οπότε το ερώτημα το οποίο γίνεται, η αλλαγή που γίνεται με τον Τραμπ, είναι μεν σημαντική, αλλά είναι λογική αναπροτεραιοποίησης, η οποία δεν θα ακολουθήσει μια πολιτική καμένης γης εναντί των άπεσης στις ΗΠΑ. Αυτό είναι λάθος ανάγνωση του Τραμπ. Ο Τραμπ θα το κάνει αυτό σε ό,τι αφορά έργα πράσινου υδρογόνου ή κίνητρα ομοσπονδιακής χρηματοδότησης της ηλεκτροκίνησης ή κίνητρα τα οποία μπορούν να δουν σε πολιτιακό ή ομοσπονδιακό, κυρίως επειδή το ομοσπονδιακό επίπεδο τον αφορά, που κάνουν οι πολιτείες είναι εντελώς ανεξάρτητες στο συγκεκριμένο κομμάτι, σε ό,τι αφορά υπεράκτιες ΑΠΕ. Αλλά τι λέει παράλληλα? Εγώ θέλω σπάνιες γεές, θέλω κρίσιμα ενεργειακά μεταλλεύματα, θέλω να ελέγχω την αλυσίδα παραγωγής που οδηγεί στις μονάδες ΑΠΕ και θέλω ταυτόχρονα να δημιουργήσω ένα level playing field για να δω η ηλεκτροκίνηση πώς μπορεί να ανταγωνιστεί επίσης όρις σιγά σιγά τα πετρελοκίνητα αυτοκίνητα. Αλλά δεν πρόκειται να κάνει αυτό που έκανε η Ευρώπη το 2035, να πει ότι μετά το 2035 απαγορεύονται τα πετρελοκίνητα ως νέες δυνατότητες, νέες ένταξεις στο σύστημα. Θα αφήσω την αγορά να αποφασίσει. Και αυτό το λέει έχοντας τη σχέση που έχει με τον κύριο Τέσλα, έτσι, για να το θυμίσουμε αυτό. Και πιστεύω ότι και η Ευρώπη το στόχο αυτό κάποια στιγμή θα τον αναθεωρήσει. Είναι λίγο πολύ πρόωρο να μιλάμε για κάτι τέτοιο ακόμα για τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Πολλά πρέπει να αναθεωρήσει η Ευρώπη. Τώρα, μια που συζητάμε αυτό, πώς είδατε το ενδιαφέρον της Εύρον για την περιοχή της τα θαλάσσια οικόπεδα νότια της Κρήτης και τι σηματοδοτεί αυτό για την χώρα μας?
Είναι πολύ θετική εξέλιξη. Είναι κάτι το οποίο σχετίζεται άμεσα και με την επενδυσιμότητα της χώρας και την αξιοπιστία της δυνατότητας να μπορεί να προσελκύσει τέτοιου είδους εταιρείες. Σημαίνει ότι οι διαδικασίες προτεραιοποίησης και επιτάχυνσης, τις οποίες ζήτησε ο Πρωθυπουργός το 2022 από το Υπουργείο Ενέργειας, κάτι καλό πρέπει να έχει γίνει προκειμένου να μπορεί να προσελκύεται μια εταιρεία τέτοιου μεγέθους για μια περιοχή η οποία είχε και αυτή γεωπολιτικό ρίσκο μετά το λεγόμενο μνημόνιο Τουρκίας GNA το 2019, δεδομένου ότι όλα αυτά τα τεμάχια βρίσκονται στην διεκδικούμενη από τη Λιβύη περιοχή του λεγόμενου τουρκολιβικού μνημονίου. Σωστά. Αν και κακώς λέει τουρκολιβικό, γιατί δεν το υπέγραψε η Λιβύη, το υπέγραψε η κυβέρνηση της Τρίπολης του GNA, η οποία δεν είχε καν το δικαίωμα βάσει του τι λέγανε οι ίδιοι οι Λίβοι να υπογράφει τέτοιου είδους συμφωνίες. Όπως και δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή και κυβέρνηση αντίστοιχη, η οποία μπορεί να κάνει τέτοια συζήτηση με την Ελλάδα. Οπότε το γεγονός ότι έρχεται η Chevron δείχνει ότι υπάρχει κάτι πολύ σημαντικό στη συγκεκριμένη περιοχή, το οποίο πρέπει να εξερευνηθεί και ακολουθεί το παράδειγμα και της ενέργειας της Exxon στο συγκεκριμένο ζητούμενο, χωρίς να σημαίνει ότι το ένα εξαρτάται από το άλλο ή το ένα θα ακολουθήσει τη φάση που ακολουθεί το άλλο, γιατί είναι διαφορετικής ωριμότητας οι διαδικασίες με τις οποίες θα ακολουθηθεί και θα προχωρήσει μια τέτοια επένδυση. Πιστεύετε όμως ότι μπορεί το ένα να επισπεύσει το άλλο, δηλαδή το ενδιαφέρον της Chevron να επισπεύσει τις αποφάσεις της ExxonMobil? Όχι απαραίτητα. Η παρουσία της Exxon προσελκύει το ενδιαφέρον της Chevron. Αλλά η Exxon είναι σε στάδιο το οποίο μέσα στο 2025 θα κρίνει και θα αποφασίσει κατά πόσο αυτά τα οποία έχει βρει ως δεδομένα και ως στόχους, γεωτρητικούς στόχους, αιτιολογούν μία ή περισσότερες γεωτρήσεις και πού. Οπότε θα λάβει την απόφαση αν θα προχωρήσει ή όχι σε γεωτρήσεις. Και από τη στιγμή που θα το κάνει, τότε υπάρχουν άλλες διαδικασίες οι οποίες πρέπει να γίνουν προκειμένου να φτάσουμε στο σημείο των γεωτρήσεων, και εφόσον υπάρχει ανακάλυψη, κάποια βήματα που πρέπει να ακολουθούν προκειμένου να επιτευχθεί δύσκολο αλλά όχι ακατόρθωτο ο στόχος του να μπορούμε να έχουμε το δικό μας φυσικό αέριο, τη δική μας παραγωγή φυσικού αερίου μέχρι το 2030. Πάντως, τα θαλάσσια οικόπεδα νότια της Κρήτης δεν είναι το ίδιο εύκολα, επιτρέψτε μου πάλι εντός εισαγωγικών, όσο αυτά νοτιοδυτικά της Κρήτης, γεωστρατηγικά εννοώ, και σε σχέση και με τη στάση που μπορεί να κρατήσει η Τουρκία. Εκεί βλέπετε ότι μπορεί να συνδέονται όλες αυτές οι ενεργειακές εξελίξεις στην νοτιοανατολική Μεσόγειο, το GSI, το ενδιαφέρον της Chevron για τα οικόπεδα νότια της Κρήτης. Υπάρχει και ένα άλλο μεγάλο έργο το οποίο βρίσκεται σε εξέλιξη, το Greggy, το οποίο είναι η διασύνδεση της Αιγύπτου και ενδεχομένως και της Σαουδικής Αραβίας μελλοντικά με την Ελλάδα και ένα άλλο καλώδιο δηλαδή. Αυτά όλα τα έργα πώς συνδέονται μεταξύ τους? Σε ό,τι αφορά το κομμάτι των θαλασσίων τεμαχίων νοτίως της Κρήτης, το νότιο κρητικό πέλαγος, πρέπει να το ονομάζουμε μετά την αμφισβήτησή του από την Λιβύη και το καθεστώς του GNA και όχι λιβικό, δεν υπάρχει διεκδίκηση της Τουρκίας, να το διευκρινίσουμε αυτό. Υπάρχει δυνητική διεκδίκηση του καθεστώτος που υπέγραψε τη συμφωνία αυτή, διάδοχος του οποίου είναι ο κύριος Ντμπέιμπα. Ήταν και ο Σαράτης, ο οποίος διαδέχθηκε ο κύριος Ντμπέιμπα μετά από μερικά χρόνια, παραλίγο και λόγω εμφυλίου πολέμου μεταξύ τους. Οπότε αυτό είναι το πρώτο ζητούμενο που πρέπει να διευκρινίσουμε. Η Λιβύη από τη στιγμή από τον Οκτώβριο, τον Νοέμβριο του 19 και μετά, όταν υπογράφεται αυτή η συμφωνία, μάλλον η κυβέρνηση της Τρίπολης, παρά το γεγονός ότι η συμφωνία αυτή έχει εκπέσει δις από το δικαστήριο της χώρας ή του εφετείου και επανέρχεται και ξαναεπανέρχεται, υπάρχει μια περίεργη κατάσταση που επικρατεί εκεί πέρα, λόγω του ότι η κατάσταση ή της χώρας είναι σε δυνητικό εμφύλιο πόλεμο, δυνητική εμφυλή σύραξη εκ νέου, έχει ακολουθήσει μια πολιτική η οποία είναι πολύ προσεκτική αντί της Ελλάδος. Και το έχει κάνει ταυτόχρονα διότι και εμείς ήμασταν προμηθείς εν προκειμένου, αφενός διότι δώσαμε τα συγκεκριμένα τεμάχια στην Exxon το 2019 με την έγκριση των συμβάσεων αυτών επί Χατζηδάκη τον Οκτώβριο του 2019, και επί Σκρέκα τον Οκτώβριο του 2022 ξεκινάνε. Τι κάνει η Exxon, ξεκινά και κάνει τα αποκλειστικά σεισμικά, τα οποία το 2022 και το 2023, τα οποία της επιτρέπουν να καταλήξει πλέον στον εντοπισμό συγκεκριμένων στόχων. Αυτό είναι ενάσκηση κυριαρχικών δικαιωμάτων. Και είναι μια γεωπολιτική μόχλευση του ενδιαφέροντος της δεύτερης μεγαλύτερης εταιρείας υδρογοναθράκων παγκοσμίως, της ExxonMobil. Η Chevron είναι η τρίτη τη τάξη και πρώτη είναι η Saudi Aramco, αν κάποιος ενδιαφέρεται, οι οποίοι πολύ απλά έρχονται για τους δικούς τους επιχειρηματικούς λόγους και επιβεβαιώνουν τις δικές μας διεκδικήσεις όπως αυτές έχουν αποτυπωθεί στο χάρτη από το νόμο 4.001 του 2011, το λεγόμενο νόμο Μανιάτη. Η παρουσία της Exxon είναι αυτή η οποία λειτουργεί αποτρεπτικά
και έναντι της Τουρκίας, σε περίπτωση που η Τουρκία θέλει να βοηθήσει το GNA, και έναντι των δυνάμεων, των φιλοτουρκικών δυνάμεων της Λιβύης. Και επειδή ακριβώς αυτό λειτουργήσε ως αποτροπή το 2020-2023, μια εβδομάδα πριν την ανακοίνωση της αποδοχής των ενδιαφέροντων της Chevron από την ελληνική κυβέρνηση, η κυβέρνηση την Μπέιμπα έδωσε τις δικές της παραχωρήσεις, διεκδικούμενες παραχωρήσεις στην περιοχή τη θαλάσσια, η οποία βρίσκεται από τη δική της πλευρά, οι οποίες τι κάνουν, σέβονται ακριβώς τη γραμμή του 2011, όχι επειδή τη χαράξαμε εμείς ξαφνικά, επειδή η Μπέιμπα μετατράπηκε σε ακόλουθο του διεθνούς δικαίου της θάλασσας, αλλά επειδή απέναντί του ξέρει ότι έχει την Exxon. Πολύ έξυπνα λοιπόν, με σωστά αντανακλαστικά, τι κάνουμε? Η κυβέρνηση επεκτείνει αυτή την επιτυχημένη γεωπολιτική μόχλευση που αποτελεί και γεωπολιτική θωράκιση για όλο το νότιο κρητικό πέλαγος. Πρώτον. Δεύτερον, η παρουσία αυτών των εταιριών εκεί είναι πολύ σημαντική γιατί ακριβώς προσφέρει αυτή την ασπίδα. Αλλά η ασπίδα αυτή δεν πρόκειται να είναι εκεί για πάντα εάν δεν βρουν. Εάν βρουν και αναπτυχθεί και είναι αξιοποιήσιμα, μιλάμε για μια παρουσία επόμενων 30-40 ετών. Εάν δεν βρουν, μετά από 4-5 χρόνια θα σκοτούν και θα φύγουν. Τι είναι αυτό το οποίο μονίμως εδραιώνει τα συμφέροντά μου στο συγκεκριμένο κομμάτι? Μία υποδομή που θα ενώνει την Ελλάδα με την Αίγυπτο μέσα από τη θαλάσσια ζώνη. Και αυτό είναι το καλώδιο το οποίο προαναφέρατε. Υπάρχει το καλώδιο που προαναφέρατε για τη Σαουδική Αραβία, αλλά εκεί πέρα δεν υπάρχει ακόμα οριοθετημένη, μάλλον προτινόμενη όδευση, οπότε είναι πολύ πρόωρο για να το συζητήσουμε. Οπότε αυτό είναι το κομμάτι. Με την Αίγυπτο το έργο είναι πιο συγκεκριμένο. Υπάρχει μια όδευση η οποία βεβαίως δεν έχει μελετηθεί υπό την άποψη των μελετών κατόπτασης βυθού, οι οποίες πρέπει να γίνουν για να πάρει πολύ πιο συγκεκριμένα χαρακτηριστικά είτε στο desktop επίπεδο είτε στο DMS επίπεδο, το Detailed Marine Survey. Αλλά έχουμε μια όδευση η οποία έχει συμφωνηθεί από τα δύο κράτη, έχει παρουσιαστεί στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, είναι αποτυπωμένη σε χάρτη σε ό,τι αφορά το Γκρέγκι. Ναι. Σε ό,τι αφορά το SGI, το Saudi Greek Interconnector, είναι κάτι το οποίο ακόμα είναι υπομελέτη. Οπότε πρέπει να ολοκληρωθεί αυτή η μελέτη για να μπορέσουμε να έχουμε μια εικόνα. Σε κάθε περίπτωση, το σημαντικό είναι να υπάρχει συνδυασμός μια σωστή γεωπολιτική μόχλευση επιχειρηματικών συμφερόντων, τα οποία συμπίπτουν με τις δικές μας εθνικές επιδιώξεις βάσει του διεθνούς δικαίου της θάλασσας, όπως έχουν ήδη αποτυπωθεί, και ταυτόχρονα με τις κατάλληλες συμμαχίες και τις κατάλληλες γεωπολιτικές σδίτα, αν μου επιτραπεί ο όρος, να μπορέσεις να υπερασπιστείς αυτό το οποίο το διεθνές δίκαιο της θάλασσας σου δίνει το δικαίωμα να διεκδικήσεις. Τώρα, μια που μιλάμε για ηλεκτρικές διασυνδέσεις, θέλω λίγο να έρθουμε στο εσωτερικό της χώρας και είμαστε σε ένα podcast του ΑΔΜΙΕ. Ο ΑΔΜΙΕ τρέχει ένα μεγάλο πρόγραμμα διασυνδέσεων ανάμεσα στην υπηρετική χώρα και τα νησιά. Είναι δύσκολα project, κύριε Τσακίρη, αυτά, γιατί η Ελλάδα είναι και νησιωτική χώρα, έχουμε πολλά νησιά. Είναι βαθιές οι θάλασσες στο Αιγαίο. Πόσο απαραίτητα είναι τέτοια έργα για το ενεργειακό μέλλον της χώρας? Χωρίς τα έργα αυτά δεν θα γίνουν ποτέ τα υπεράκτη αιωλικά πάρκα, πρώτα απ' όλα, που είναι βασική προτεραιότητα της εθνικής μας στρατηγικής, επειδή ακριβώς θα ενισχύσει και το εξαγωγικό μας δυναμικό και θα δώσει πολύ υψηλότερη αξιοπιστία ΑΠΕ, δεδομένου ότι το αιωλικό δυναμικό έχει capacity factors που να ξεπεράσει το 35 με 40%. Με το αντίστοιχο χερσαίο, ηλιακό και αιωλικό, με βάση τις μετρήσεις που έχουν γίνει μεταξύ άλλων και από την GIZ, το Γερμανικό Ομοσπονδιακό Υπουργείο, τη Γερμανική Ενεργειακή Αρχή, έχουν από 15 έως 25 χοντρικά. Οπότε είναι βασική, θεμελιώδης προτεραιότητα της ενεργειακής μας πολιτικής που έχει αποτυπωθεί από τις προηγούμενες δύο κυβερνήσεις, μάλλον δύο υπουργούς ενέργειας, αυτό το ζήτημα. Χωρίς τις διασυνδέσεις αυτές, πολύ απλά δεν μπορείς να παράξεις να παράγεις, να υπάρχουν υπεράκτη αιωλικά πάρκα εν παραγωγή, χωρίς να υπάρχουν τα καλώδια τα οποία θα τους επιτρέπουν να παρέχουν την ενέργεια στο δίκτυο, είτε προς εσωτερική κατανάλωση είτε προς εξαγωγές. Το δεύτερο είναι ότι είναι αδιανόητο οι νησιώτες του Ανατολικού Αιγαίου να μην απολαμβάνουν τα ίδια ωφέλη χαμηλού ηλεκτρικού κόστους που θα απολαμβάνουν σε λίγο οι Κρητικοί. Είναι αδιανόητο να έχουμε την ίδια επιβάρυνση με τις ειδικές επιδοτήσεις, οι οποίες δίνονται εδώ και δεκαετίες, ώστε ο Έλληνας πολίτης στην Κρήτη να μην έχει την πραγματική επιβάρυνση των τιμών, την οποία θα είχε κανονικά εάν έπρεπε να πληρώνει αυτά τα οποία πληρώνει τα μη διασυνδεμένα δίκτυα άλλων χωρών, παραδείγματος της Κύπρου, για να χρησιμοποιήσω το προηγούμενο παράδειγμα. Και κυρίως υπάρχει και μια γεωπολιτική διάσταση, αν μου επιτρέπετε, διότι δεν μπορεί να καταδικαστούν οι χώρες αυτές σε ένα δυστοπικό, οι περιοχές αυτές της ελληνικής επικράτειας σε ένα δυστοπικό ενεργειακό μέλλον όπου δεν θα έχουν πρόσβαση σε καθαρή, φθηνή, εγχώρια ενέργεια. Διότι σε τελική ανάλυση είτε θα μιλάμε για κάτι απομονωμένα νησιά τα οποία χρησιμοποιούν μαζούτ και κάτι άλλο τα επόμενα 20-30 χρόνια, ή θα είναι οι ίδιες παραγωγοί που θα ενισχύσουν το εξαγωγικό μας δυναμικό προς τις ΑΠΕ. Οπότε είναι ένα συνδυασμό ζητημάτων ενεργειακής ανεξαρτησίας, ενεργειακής ασφάλειας
και εθνικής ασφάλειας που εξυπηρετούν τα συγκεκριμένα έργα. Είναι κάτι πολύ περισσότερο απλώς από να διασυνδέσεις τα νησιά αυτά για να μπορείς να προσφέρεις στο 1 και πλέον εκατομμύριο νησιωτών που βρίσκονται στο Ανατολικό Αιγαίο τις ίδιες συνθήκες διαβίωσης, οικονομικής διαβίωσης και ενεργειακής διαβίωσης που προσφέρει σε όλη την υπόλοιπη χώρα. Μάλιστα. Νομίζω ήσασταν πολύ ξεκάθαρος και σας ευχαριστώ πολύ για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα. Ήταν άλλο ένα podcast του ΑΔΜΙΕ στην Πρίζα και μαζί μας ήταν σήμερα ο καθηγητής Γεωπολιτικής και Ενεργειακής Πολιτικής του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, ο κύριος Θεόδωρος Τσακίρης, πάντα γλαφυρός και πάντα to the point. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Τσακίρη, γι' αυτό. Εγώ ευχαριστώ και καλό Πάσχα. Και καλό Πάσχα σε όλους. Ελπίζω να είχατε όλοι σας καλή ακρόαση και ραντεβού στο επόμενο podcast του ΑΔΜΙΕ. Στην Πρίζα, μια σειρά podcast του ΑΔΜΙΕ. Στην Πρίζα, εκεί όπου η ενέργεια τροφοδοτεί τη συζήτηση.